Γεια σας παιδιά, είμαστε εδώ με την Ισμήνη, η οποία σε αντίθεση με τις άλλες γάτες είναι ντροπαλή λίγο. Και επίσης κάτι έπαθε εδώ το τρίχωμά της. Άκουσα χθες γάτες που τσακώνονταν. Εδώ κάτι έχει πάθει που δεν το είχε πριν. Τσακώνονταν χθες οι γατούλες. Άκουγα τέλος πάντων τσακώμους. Από ό,τι φαίνεται αυτή εμπλεκόταν. Δεν ξέρω, γιατί οι περισσότερες φορές που την έχω δει να τσακώνεται είναι με τον Ασπρίλιο, διότι θα ζευγαρώσει. Και ναι, τσακώνονται για κάποιο λόγο. Έτσι είναι από τη φύση τους, δεν ξέρω γιατί. Και τέλος πάντων, δεν ξέρω. Τώρα το βλέπω αυτό πρώτη φορά. Μάλλον δεν είναι κάτι σοβαρό. Συνέχεια φταρνίζεται η Ισμήνη, δεν ξέρω. Είχε αρρωστήσει το γάτι. Έλα, ναι. Το μεταξύ είναι μόνο αυτή. Κοιτάξτε πόσο ντροπαλή είναι, δεν πολύ θέλει ο Βαγίτσας. Αυτό ήταν δυνατό. Δεν πολύ. Οκ, τώρα παίρνει τα πάνω της. Οκ, ωραία. Τώρα ξεντροπιάστηκε. Μπράβο, βρε Ισμήνη. Λοιπόν, δεν μπορεί να αποφασίσει. Όπα. Με γρατζουνάς βρε Ισμήνη. Σαν την Ήρδα δεν έχει μάθει. Έχει μάθει να δουλεύει τα νύχια της, αλλά όχι πάντα. Δηλαδή τέτοιο κάνει. Ακονίζεται πάνω μου. Βασικά ξέρει να δουλεύει τα νύχια της, αλλά ακονίζεται πάνω μου το γάτι. Αντί να ακονιστεί στο χαλί, γι' αυτό το έχουμε. Βασικά δεν το έχουμε γι' αυτό, αλλά τέλος πάντων. Λοιπόν, εδώ θα κλείσουμε και αυτό το βίντεο. Κάντε like αν σας άρεσε το βίντεο, εγγραφή στο κανάλι μου για να μην χάνετε καινούργια επεισόδια. Μην μου ακονιστείς πάλι. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.